Guardian Angel. Μισό. Θα σε βοηθήσει επειδή ψιλοπεθαίνεις τώρα. Να δω και τι λένε οι άλλοι. Εντάξει, επειδή έχεις μερικά deaths και εγώ έχω πάρει Guardian Angel για αυτό το λόγο. Πολλά deaths έχω, όχι μερικά. Ναι. Είμαι έτοιμος. Ορμάμε! Φίλε, είναι LOL. Υπάρχει η ομάδα επειδή για να υπάρχουν περισσότερες περιπτώσεις. Αλλιώς τράβασε ένα v1 lanes. Να παίζεις mid αν θες τα solo. Γιατί δεν μπροστά! Οπα. Φίλε, Με θάρρος. έρχομαι να σε βοηθήσω μόλις πάρω Πώς τη μαλακία. Ούλτι. Είναι φινταρισμένος αυτός. Ούλτι. Μια χαρά. Ω, μέσος η Μοργάνα. Δεν μέσος τελικά, δεν πειράζει. Ω, είναι OP τελικά αυτή η Μοργάνα. Εντάξει. Να λέμε την αλήθεια, έχει ψιλοφιντάρει γενικότερα. Αλλά είναι καλή. Ω, θα πεθάνει. Ω, μπράβο, good job. Ωραία. Τώρα θέλω 1263. Για να πάω full build. Πούσα ρε Ζεν! Φίλε, μόλις γυρίσω στη ζωή θα σου κάνω ένα teleport. Όχι, δεν έχει energy. Και αυτός, όχι, αυτός δεν είναι full build, θέλει ένα item. Εγώ Η Μοργάνα είναι full build. Ο Ρέγκαρ θέλει ένα item, εσύ θες κανένα item. Δύο. Εσύ το Guardian Angel, ναι. 2 item θέλει ο Ρέγκαρ και εσύ 2 item θέλεις. Ποιος άλλος εκτός από ένα έχει teleport? Εγώ. Πούντος. Ο φόβος είναι ο χειρότερος εχθρός. Ω φίλε, πως τρόλαροι οι άλλοι. Οι πράξεις μας καθορίζουν το μέλλον. Δεν σταματάμε! Δεμάσιο! Καταραμένη. Άστο, δεν τον κυνηγάω. Αυτός ο κόσμος χρειάζεται ελπίδα. Ω φίλε, πόσο slow θες. Φίλε, κοίτα life regen που έχω. Όπα, ο Κόρκι. Δεν κατάφερα να κάνω ulti. Δυστυχώς. Ω, η Φιόρα. Προχωράμε μπροστά. Η νίκη είναι δική μας. Κρατάω γερά. Ω, την πήρε ο Ρέγκαρ. Good job, Τελειώς. team.